Για το ένα χρόνο σχεδόν που είμαι εδώ διοικητής, που έχω την τιμή να είμαι διοικητής στο νοσοκομείο της Χαλκίδας, θεωρώ πραγματικά και το υπογράφω ότι σίγουρα υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία μπορούμε να τα λύσουμε, αλλά είναι γεγονός ότι έχουν γίνει κάποια σημαντικά πράγματα. Αυτά που βιώνω καθημερινά και μάλιστα έχει αποτυπωθεί και από τους ασθενείς που, αν γινόταν και κάποια βόλτα οι κύριοι απ' έξω, θα είχαν καλύτερη εικόνα και ενημέρωση. Δυστυχώς, γιατί υπάρχει χαλκευμένη ενημέρωση από τα γνωστά κέντρα. Λοιπόν, θα καταλάβουν ότι οι ασθενείς πλέον απολαμβάνουν καλύτερες υπηρεσίες, γεγονός το οποίο έχει αποτυπωθεί στο νομό Ευβίας, στα νοσοκομεία μας, στην τοπική κοινωνία της Χαλκίδας, Κύμης και Καρίστου. Στο διάστημα αυτό λοιπόν ενός έτους έχουν καταγραφεί αρκετές προσλήψεις που εδώ και 6 χρόνια δεν είχαν γίνει ποτέ, ότι είναι ένα βιβλίο του Σκαρύμπα, κύριε Υπουργέ, το οποίο νομίζω με ειδική αφιέρωση, το οποίο είναι επίκαιρο, διότι ο Παρμπαγιάννης, ο συμπατριώτης μας, που βέβαια δεν καταγόταν από τόσα χρόνια, είχε ενσωματωθεί, είχε πει το εξής μήνυμα: το φυγή προς τα εμπρός. Νομίζω σήμερα, στην εποχή που βιώνουμε σαν χώρα, το φυγή προς τα εμπρός είναι περισσότερο επίκαιρο. Λοιπόν, καταρχήν σας ευχαριστώ για τη διαθεσιμότητα αυτής της συζήτησης. Δεν ξεκίνησε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η συνάντηση. Εμείς θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε κάτι εξ αρχής. Ότι δεν έχουμε αλλεργία απέναντι στην κοινωνική διαμαρτυρία. Η κοινωνική διαμαρτυρία είναι στοιχείο της δημοκρατίας και ειδικά αυτή την περίοδο τη δύσκολη για την κοινωνία είναι αναμενόμενη και δικαιολογημένη. Είναι άλλο πράγμα αυτό όμως και άλλο η προσπάθεια παρεμπόδισης μιας διαδικασίας δημοκρατικού διαλόγου που έχουμε γενιάσει εδώ και πάνω από 1,5-2 χρόνια με τους εργαζόμενους όλων των νοσοκομείων της χώρας. Ο Υπουργός δεν πάει στα νοσοκομεία ούτε για να κόψει κορδέλες, ούτε για να δει τους κολλητούς του. Ο Υπουργός πάει σε όλα τα νοσοκομεία της Ελλάδας και αφιερώνει 2-3 ώρες κάνοντας μια ανοιχτή δημοκρατική συζήτηση με όλο το προσωπικό. Με τους γιατρούς, με τους νοσηλευτές, με τους παρασκευαστές, με όλο το προσωπικό, το οποίο ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό στηρίζει το σύστημα υγείας και αυτό το κρατάει όρθιο. Και ακούει την κριτική του, ακούει τη δυσφορία του, ακούει και την οργή του αν χρειαστεί καμιά φορά και παρουσιάζει, δίνει απαντήσεις, παρουσιάζει το σχέδιο που είναι σε εξέλιξη από την πλευρά του Υπουργείου και προσπαθεί να δημιουργήσει σχέσεις ειλικρίνειας και εμπιστοσύνης. Αυτή είναι η προσπάθειά μας. Εάν η κριτική που ασκείται είναι ότι δεν λύσαμε τα προβλήματα της υγείας όλα, βεβαίως δεν τα λύσαμε. Βεβαίως δεν τα λύσαμε σε αυτά τα 2 χρόνια. Διότι το τοπίο στον χώρο της δημόσιας περίθαψης είχε αποδιοργανωθεί πλήρως, διότι κάναμε μια τεράστια προσπάθεια να μην μας μείνει στα χέρια το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Και αυτό φυσικά μαζί με τις απαραίτητες παρεμβάσεις που έγιναν και χρηματοδοτικής ενίσχυσης των νοσοκομείων, μικρής αλλά κρίσιμης, εάν το 2015 δεν παίρναμε 150 εκατομμύρια ευρώ από άλλα υπουργεία, γιατί δεν γεννήσαμε λεφτά, και να τα μεταφέρουμε και να ενισχύσουμε τις λειτουργικές δαπάνες των δημόσιων νοσοκομείων, σας το λέω εντύμως ότι το Σεπτέμβριο του 2015 και τον Οκτώβριο δεν θα μπορούσαν στοιχειοδός να λειτουργήσουν τα δημόσια νοσοκομεία. Εμείς είμαστε ευχαριστημένοι με τον τρόπο με τον οποίο κινούνται τα πράγματα. Υπάρχουν δυσκολίες, δυσλειτουργίες, γραφειοκρατικές αγγελώσεις του Υπουργείου της Δημόσιας Διοίκησης τεράστιες. Οι κρίσεις για τις προσλήψεις μόνιμου προσωπικού καθυστερούν απαράδεκτα κατά την άποψή μας και από την πλευρά του ΑΣΕΠ και από την πλευρά των υπόλοιπων υπηρεσιών του κράτους, των συναρμόδιων. Και όταν υπάρχουν τόσες μεγάλες ανάγκες στο δημόσιο σύστημα υγείας, προφανώς δεν μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι από τις μικρές αλλά ουσιαστικές θετικές παρεμβάσεις που έχουμε κάνει το προηγούμενο διάστημα. Εγώ νομίζω ότι οι εργαζόμενοι των δημόσιων νοσοκομείων, αυτοί που τους στοιχειοδώς είναι καλοπροαίρετοι, χωρίς κατά ανάγκη να είναι μαζί με την κυβέρνηση ή με τον Υπουργό.
αναγνωρίζουν ότι γίνεται μία σοβαρή προσπάθεια, η πρώτη, επιτρέψτε μου να το πω αυτό και μην το θεωρήσετε έτσι μεγαλοστομία, είναι η πρώτη σημαντική προσπάθεια μαζικής ενίσχυσης του συστήματος υγείας με ανθρώπινο δυναμικό τα τελευταία 15 χρόνια. Στο σύστημα υγείας είμαστε όλοι πάρα πολλά χρόνια. Γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά, έχει ο καθένας τη διαδρομή του και τη συνεισφορά του σε αυτή την υπόθεση της δημόσιας περίθαψης. Ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει ο κόπος των ανθρώπων κάτω από αντίξωες συνθήκες, να βγουν οι βάρδιες, να βγει η εφημερία, να λειτουργήσουν σωστά τα ΤΕΠ, να γίνουν οι εξετάσεις που πρέπει, να γίνουν τα χειρουργεία που πρέπει. Σε μια περίοδο που ο κόσμος δεν έχει άλλες επιλογές από το δημόσιο σύστημα υγείας. Είναι τεράστια λοιπόν η συνεισφορά και του εθνικού συστήματος και των ανθρώπων του στην κοινωνική συνοχή αυτής της χώρας. Και αυτή τη δουλειά την σεβόμαστε, την κατανοούμε, την αναγνωρίζουμε και προσπαθούμε όσο είναι δυνατόν να είμαστε εντάξει στις θυσιώδεις υποχρεώσεις μας απέναντι στον κόσμο που δουλεύει. Στον κόσμο που δουλεύει με εντυμότητα και που μοχθεί πραγματικά. Αυτή είναι η κατάσταση. Έχουμε περισσότερες ανάγκες από τους πόρους που είναι διαθέσιμοι και αυτό για να αντιμετωπιστεί θέλει ένα σοβαρό πολιτικό σχέδιο. Θέλει προτεραιότητες και θέλει ιεραρχίες. Και αυτή την περίοδο έκλεισε η συζήτηση περί συγχωνεύσεων, περί καταργήσεων τμήματων, κλινικών, δομών ολόκληρων, νοσοκομείων, οργανικών θέσεων. Αυτά που ζούσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Διαθεσιμοτήτων, απολύσεων κλπ. Τα έχουμε ζήσει, τα ξέρουμε. Αυτή η συζήτηση έχει τελειώσει. Είμαστε σε μια καινούρια φάση. Προφανώς με μεγάλες δυσκολίες, προφανώς με οριακούς προϋπολογισμούς, οι οποίοι όμως αυξήθηκαν. Και γι' αυτό και δεν αποδεχόμαστε την κριτική ότι κάνουμε και εμείς τα ίδια. Είμαστε στο ίδιο μνημονιακό περιβάλλον, αλλά και η πτωτική τάση, η συνεχιζόμενη των τελευταίων 5-6 χρόνων σταμάτησε. Οι δημόσιες δαπάνες υγείας ως ποσοστό του ΑΕΠ ήταν 4,7 το 2014 και τώρα είναι 5,1%. Είναι επαρκής, όχι δεν είναι επαρκής. Αλλά δεν συνεχίζουμε τις περικοπές. Και τώρα έχουμε ένα ταβάνι μέχρι το 2018 που ελπίζουμε να ξεμπλέξουμε από αυτό το μνημονιακό εφιάλτη και αυτή την πολύ αυστηρή επιτροπή στην οποία έχει μπει η χώρα μας και η κοινωνία μας. Το ανθρώπινο δυναμικό έχει ενισχυθεί, το ξέρετε, αλλού με πιο αισθητό τρόπο, αλλού με λιγότερο, και με μόνιμες θέσεις, και με επικουρικό προσωπικό, και με συμβάσεις τύπου και ελπνόλια της ΜΕΘ, και με συμβασιούχους του ΑΕΠ. Καλύφθηκαν όλα τα κενά, όχι φυσικά. Θα καλυφθούν στο επόμενο διάστημα. Έχουμε την προσδοκία ότι με τις προσλήψεις που έχουμε δρομολογήσει, σιγά σιγά θα δίνουμε ένα σήμα ότι ενισχύεται και βελτιώνεται και αναβαθμίζεται η δημόσια περίθαλψη. Λοιπόν, στην κακομοιριά και στη φτώχεια αυτής της χώρας, προσπαθούμε να αναδιοργανώσουμε σε άλλη βάση την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, ένα διαχρονικό έλλειμμα από τότε που ιδρύθηκε το ΕΣΥ. Προσπαθούμε να συμμαζέψουμε τις προμήθειες, γιατί ήταν ασίδωτο το τοπίο και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Υπήρχε πάρτι στον χώρο της υγείας και έχουμε ευθύνη όλοι μας, οι εργαζόμενοι και το ιατρικό σώμα, αλλά και οι διοικήσεις εννοείται και οι πολιτικές ηγεσίες των τελευταίων δεκαετιών που ανέχθηκαν αυτή τη φαυλότητα. Έτσι, με αυτή την ασυδοσία, χωρίς μηχανισμούς ελέγχου, χωρίς τίποτα, φτάσαμε στο σημερινό αδιέξοδο. Και τώρα βέβαια τα πράγματα είναι δύσκολα. Τώρα δεν είναι να έχεις καλή θέληση και καλές προθέσεις. Είναι σημαντικές αυτές, είναι πολύ σημαντικές, είναι σημαντικό να έχεις την έξωθεν καλή μαρτυρία και το τεκμήριο της αθότητας και της εντυμότητας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για τον κόσμο, τον έντιμο που μοχθεί, αλλά δεν φτάνει αυτό. Χρειάζεται ενεργοποίηση πόρων, χρειάζεται άλλους ρυθμούς να δουλέψει η κρατική μηχανή. Και αυτό προσπαθούμε αυτή την περίοδο με πολύ μεγάλες δυσκολίες. Αλλά νομίζουμε ότι είμαστε σε μια φάση που αρχίζουν να υπάρχουν δείγματα γραφής θετικά. Δεν είναι παντού η ίδια εικόνα. Ήρθαμε εδώ λοιπόν για να δούμε, να μας παρουσιάσετε εσείς αυθεντικά οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου, το επιστημονικό προσωπικό, τα συνδικάτα, οι ενώσεις των γιατρών, να μας δώσουν την πραγματική εικόνα, να αναδείξουν τις πραγματικές δυσκολίες και τα κενά και να δούμε πώς αυτό μπορεί να αξιοποιηθεί στο συνολικό σχεδιασμό τον οποίο πάμε να κάνουμε. Πόσες φορές έχετε δει τον Υπουργό Υγείας στην τηλεόραση? Βάζουμε το κεφάλι κάτω, δουλεύουμε,
Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Δεν κάνουμε καριέρα προσωπική σε αυτή την ιστορία. Έχουμε στρατευτεί σε μια υπόθεση που είναι για να επιβιώσει η δημόσια περίθαλψη. Γιατί καταλαβαίνουμε την αξία της. Και πραγματικά σε αυτή την δύσκολη συγκυρία θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Γι' αυτό να είσαστε απόλυτα σίγουροι. Σας ευχαριστώ και να ακούσουμε πολύ. Είναι η πρώτη εικόνα του νοσοκομείου και η πρώτη επαφή που έρχεται ο ασθενής. Και ουσιαστικά και σε επίπεδο εντυπώσεων είναι σημαντικό να δοθεί λύση με την δημιουργία αυτόνομων ΤΕΠ, οι οποίοι θα έχουν εξειδικευμένους επαγγελματίες υγείας και θα αντιμετωπίζουν τα περιστατικά όπως πρέπει. Το πρώτο θέμα είναι αυτό, επομένως το σωστά εντοπίστηκε. Ένα δεύτερο πρόβλημα, εντάξει, το θέμα της υποστελέχωσης αντιμετωπίζεται όντως. Έχουμε πάρει αρκετούς επιβολικούς, περιμένουμε τώρα να προχωρήσουν και οι μόνιμες θέσεις, οι οποίες έχουν κάποιες καθυστερήσεις, αλλά προχωράνε. Γίνονται κρίσεις. Το πρόβλημα που έχουμε εδώ εμείς τα δευτεροβάθμια νοσοκομεία, φαντάζομαι σε όλες τις επαρχίες, αλλά ιδιαίτερα εδώ, είναι κατά μεγάλα διαστήματα έλλειψη ειδικευμένων. Επειδή είχε αρχίσει η ροή, από όσο ξέρουμε, από την αρχή των μνημονιακών χρόνων προς τα έξω, η ροή των ειδικευμένων συναδέλφων φεύγουν στην Ευρώπη, υπάρχει μία έλλειψη σημαντική σε ειδικευμένων. Αυτό προσπαθούμε να το αντισταθμίσουμε με αποσπάσεις, τέλος πάντων, μέσω ΥΠΕ από κάποια αγροτικά ιατρία που είναι διπλά, βέβαια και εκεί υπάρχει ανάγκη, καταλαβαίνουμε, ας πούμε, τις ανάγκες που υπάρχουν και από τα κέντρα υγείας. Έχουμε ένα θέμα εκεί με τη μειωμένη προσέλευση ειδικευμένων. Λίστα αναμονής πρακτικά δεν υπάρχει. Λίστα αναμονής, όχι, δεν υπάρχει. Καθόλου. Φυσικά, όχι. Και νέες θέσεις υπάρχουν. Και μάλιστα στη χειρουργική τώρα έχουμε πρόβλημα. Έχουμε δώσει δυνατότητα των παραπάσεων. Παραμένουν σε παράταση. Κάποιοι παραμένουν.